Βλέπετε την οθόνη μου. Τη βλέπουμε. Θαυμάσια. Ευχαριστώ. Λυπάμαι που δεν είμαι στη Θεσσαλονίκη. Μια ασθένεια μου επέτρεψε από να ταξιδέψω. Είναι τιμή μου να είμαι με φίλους συναδέλφους και συναδελφούς, όπως είπε ο κ. Δωρής, σε αυτό το ταξίδι, το οποίο βλέπετε ότι προχωράει, δεν έχει ακόμα ορατό τέλος. Και φυσικά μετά θεωρώ ότι η ομιλία του κ. Ζιάδη εισαγωγική σε όλα αυτά τα θέματα. Υπάρχει ένα overlap και θα προσπαθήσω να εξειδικεύσω στο πού η τεχνητή νοημοσύνη βοηθά σε όλα αυτά και θα καταλήξω και με τη ρομποτική βροχοσκόπηση και θα κάνω το σχόλιο μου. Όταν μιλάμε για βελτίωση της απόδοσής μας στη βροχοσκόπηση, πρώτα απ' όλα πρέπει να ξέρουμε ότι η βροχοσκόπηση ξεκινάει εκτός της αίθουσας και πρέπει να είμαστε ικανοί να εντοπίσουμε περισσότερες βλάβες από ό,τι εντοπίζουμε αυτή τη στιγμή, γιατί γίνονται εκατομμύρια αξονικές καθημερινά. Μέσα σε αυτές υπάρχουν πνευμονικοί όζοι και πνευμονικές βλάβες που κάποιο μάτι μπορεί να χάσει. Το δεύτερο βήμα είναι, όταν έχουμε αποφασίσει να βρούμε αυτή τη βλάβη, πρέπει τα συστήματα να μας βοηθήσουν να φτάσουμε κοντά σε αυτή. Αλλά όταν ακόμα και έχουμε φτάσει κοντά, τα συστήματα αυτά πρέπει να είναι σε θέση να μας επιβεβαιώσουν ότι βρισκόμαστε μέσα στη βλάβη και ότι παίρνουμε βιοψίες από εκεί και όχι από κάπου παραδίπλα. Πρέπει να διαχωρίσουμε ανάμεσα σε δύο πράγματα. Υπάρχει computer-aided design ή computer-aided engineering, το οποίο περιλαμβάνει αλγόριθμους τεχνητής νοημοσύνης. Αυτά είναι μοντέλα τα οποία είναι ικανά να σχεδιάσουν δυσδιάστατα ή τρισδιάστατα μοντέλα και επίσης είναι μοντέλα software τα οποία βοηθάνε στο να πλησιάσουμε σε μοντέλα μηχανικής. Και υπάρχει και η αμυγής τεχνητή νοημοσύνη. Αυτά είναι τα Deep Neural Networks. Είναι μαθηματικά πρακτικά, τα οποία έχουν τη δυνατότητα, όταν τα εκθέσουμε σε μεγάλες βάσεις δεδομένων, να μάθουν και μέσα από μια σειρά εκμάθησης να γίνουν καλύτερα. Και αυτή η διαδικασία εκμάθησης δεν είναι πλήρως αντιληπτή από το χειριστή. Επομένως, σε ένα βαθμό, ο χειριστής εξαρτάται από τον αλγόριθμο για να γίνει καλύτερο στην αναγνώριση του στόχου που του έχουμε θέσει. Βλέπετε εδώ ότι πραγματικά υπάρχει μια έκρηξη στις δημοσιεύσεις και στις διαθέσιμες πλατφόρμες τεχνητής νοημοσύνης στην ακτινολογία, πάνω από 100 διαθέσιμες και ένα 30% αφορά το θώρακα. Αυτό σημαίνει ότι υπάρχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον για το θώρακα, είτε στην εντόπιση βλαβών πνεύμονα, είτε στην ποσοτικοποίηση, στην ογκομέτρηση, συγκεκριμένα μέτρηση του όγκου της βλάβης, είτε στη διάγνωση, είτε στο να αποφασίσουμε αν είναι κάτι που πρέπει να ασχοληθούμε ή πρέπει να το αφήσουμε, στο τριάζ. Και βλέπετε εδώ, σε αυτή τη σύνθετη λίγο διαφάνεια, με μπλε, βλέπετε τις δημοσιευμένες μελέτες που υπάρχουν για όλα αυτά τα μοντέλα. Υπάρχει μία έκρηξη δημοσιεύσεων και δικαιοποιημένων μελετών που δείχνουν ότι αυτές οι πλατφόρμες, οι οποίες είναι cloud-based, πρακτικά στις υπάρχουσες βάσεις δεδομένων η ανάλυση γίνεται στο σύννεφο και δεν επιβαρύνουν τα υπάρχοντα συστήματα του νοσοκομείου, υπάρχουν πραγματικά πολλά δεδομένα που στηρίζουν τη χρήση τους. Σας βάζω εδώ ένα βασικό πρόγραμμα το οποίο έχει πάρει και FDA και EMA approval και λέγεται ClearE. Τι κάνει? Βλέπετε στο βίντεο αριστερά ότι η τεχνητή νοημοσύνη, το σύστημα αναγνωρίζει τι είναι πνεύμονας και τι είναι αγκείο, φυσιολογικός πνεύμονας. Και αφαιρώντας τα αυτά, κάνει την ανάλυση και βρίσκει τους πνευμονικούς όζους, αλλά και ιδιαίτερα τους πνευμονικούς όζους στο λύση άλλου, έχοντας τη δυνατότητα να αποφύγει τελείως τα αγκεία. Έτσι, είναι υψηλά διακριτικό στο να βρίσκει τους όζους και μόλις τους βρει, είναι ικανό να κάνει το λεγόμενο segmentation, που θα ακούσετε και πιο μετά, και να τα ποσοτικοποιήσει σε διάμετρο, αλλά πιο πολύ αυτό που μας ενδιαφέρει, στον όγκο, σε κυβικά χιλιοστά, με τον οποίο παρακολουθούμε και την εξέλιξη ενός όζου. Μελέτες αυτού του συστήματος έδειξαν ότι όταν ενσωματωθεί στο κανονικό πρόγραμμα που αναγνώσκουμε τις αξονικές στο νοσοκομείο, υπερέχει έναντι του απλού χρήστη και σε σημαντικό μάλιστα βαθμό. Επομένως, είναι ένα σύστημα πολύ αξιόπιστο, είναι αυτό που πραγματικά χρησιμοποιείται σε πολλά νοσοκομεία στην Αμερική και υπάρχουν δημοσιευμένες μελέτες και πιστεύω ότι αυτό το vessel repression, όπως λέγεται, θα
έτσι κυριαρχήσει στα επόμενα μοντέλα επίσης. Σε αυτή τη διαφάνεια βλέπετε, είναι μια περσινή μελέτη, είναι μεταανάλυση των υπαρχόντων μελετών. Βλέπουμε ότι όταν ενσωματώνουμε συστήματα τεχνητής νοημοσύνης στην ακτινολογική μας διάγνωση της αξονικής τομογραφίας θώρακα, μπορούμε να είμαστε 6,5 φορές καλύτεροι για τους ασθενείς μας όσον αφορά την ανίχνευση του καρκίνου του πνεύμονα. Άρα είναι συστήματα τα οποία και σε μετααναλύσεις πια έχουν αποδείξει την αξία του. Πού βρισκόμαστε όσον αφορά το computer-aided design? Πρώτα απ' όλα, αυτά τα 3D μοντέλα που αναφέραμε. Έχουμε από πολύ καιρό το virtual bronchoscopy, το οποίο δεν είναι real-time στις περισσότερες περιπτώσεις. Εδώ βλέπετε, ας πούμε, ένα βίντεο, το οποίο δημιουργείται από την αξονική τομογραφία θώρακος του ασθενή και μας δημιουργεί ένα μονοπάτι μέσω του οποίου μπορούμε να κατευθυνθούμε μέσα στους μπρόχους και να πάμε να εντοπίσουμε τη συγκεκριμένη βλάβη. Αυτό είναι ένα σύστημα το οποίο υπάρχει αρκετά χρόνια, χρησιμοποιείται σε πολλά νοσοκομεία, το έχουμε χρησιμοποιήσει, έχουμε σημαντική εμπειρία, έχουμε κάνει και μελέτες πάνω σε αυτό. Μας δίνει μια πολύ σημαντική πληροφορία. Εκτός από το κομμάτι του λαβυρίνθου, στο οποίο θα βρούμε το πνευμονικό ή τη βλάβη, όταν βρίσκουμε αυτή τη βλάβη, μας δίνει την πληροφορία αν υπάρχει σημείο βρόχου και το χρωματίζει με ένα χρωματικό κώδικα. Βλέπετε ότι όταν είναι μπλε, είμαστε πολύ μακριά. Όταν είμαστε κόκκινο, είμαστε μέσα στο στόχο. Και υπάρχει και περίπτωση να το βρούμε και έκεντρα. Όλες αυτές τις πληροφορίες τις παντρεύει και με άλλα στοιχεία. Βλέπετε εδώ ότι μας δίνει πληροφορία για το πόσο κοντά είναι η βλάβη όσον αφορά τον τελικό βρόχο που οδηγεί. Και έχουμε κάνει και κάποιες μελέτες αυτό και έχουμε δει ότι όσο πιο κοντά στο βρόχο και όσο πιο κόκκινο δηλαδή υπάρχει το σημείο βρόχο, τόσο υψηλότερες οι πιθανότητες να βρούμε αυτή τη βλάβη με το radial ήλιος. Και αυτό με μια πολύ καλή ένδυση, μια πολύ καλή δηλαδή διαγνωστική ακρίβεια μας δείχνει αυτό το μοντέλο πρόβλεψης αν θα είμαστε επιτυχείς στη βροχοσκόπησή μας ή όχι. Αυτό είναι ένα πρώτο βήμα που έχουμε χρησιμοποιήσει όσον αφορά αυτά τα computer-aided design. Αυτά χρησιμοποιούν, είπαμε, αλγόριθμους τεχνητής νοημοσύνης, αλλά δεν είναι η αμυγής τεχνητή νοημοσύνη που χρησιμοποιούμε σήμερα. Αλγόριθμους τεχνητής νοημοσύνης χρησιμοποιεί και το Cone Beam CT που ανέφερε ο κύριος Ζήρας πριν. Είναι ένα σύστημα το οποίο μπαίνει σε όλο ένα και περισσότερα νοσοκομεία. Δεν είναι μόνο των πνευμονολόγων, είναι και των επεμβατικών ακτινολόγων, των επεμβατικών καρδιολόγων και μοιραζόμαστε την αίθουσα. Είναι ένα σύνθετο setting, το έδειξε ο κ. Ζήρας, δεν θα επιμείνω. Πράγματι, πρέπει να κάνουμε μια αξονική θώρακο στον ασθενή μέσα στην αίθουσα. Βλέπετε όμως ότι μπορεί να είναι ήδη το βρονχοσκοπικό εργαλείο μέσα, κοντά στη βλάβη και πραγματικά να μας επιβεβαιώσει ότι τα εργαλεία μας, το radial ήλιος, ο καθετήρας μας είναι μέσα στη βλάβη και αυτό είναι το μεγαλύτερο κομμάτι της ακτινοβολίας. Εκεί πράγματι είναι έξω ο χειριστής, ο ασθενής μόνο υποβάλλεται σε αυτή την αξονική, ενώ όταν ο χειριστής μπει μέσα για να κάνει τις διαβροχικές του biopsίες, η τεχνητή νοημοσύνη, οι αλγόριθμοι αυτοί έχουν τη δυνατότητα μέσα σε αυτή την υβριδική ακτινοσκόπηση να του δώσουν τη δυνατότητα να δει με αυτό το tilting που έδειξε ο κ. Ζήρας, αν σε 3D ακτινοσκόπηση, αν βρίσκεται μέσα στη βλάβη ή όχι. Επομένως, αυτό είναι μια τεχνολογία η οποία ειδικά αν παντρευτεί και με το virtual bronchoscopy που δείξαμε πριν, είναι πολύ σημαντική για τη διαγνωστική μας ακρίβεια. Πώς μπορούμε να πάμε στα μοντέλα αμυγούς τεχνητής νοημοσύνης όσον αφορά τη διάγνωση και τη βρονχοσκόπηση? Καταρχάς, όσον αφορά τη διάγνωση που είπαμε πριν, υπάρχουν κάποια εμπόδια. Τα πρώτα είναι νομικά. Ο ακτινολόγος έχει την τελική ευθύνη. Είμαστε πολύ μακριά από αυτά τα συστήματα που σας έδειξαν το Vessel Suppression και όλα να πάρουν την νομική ευθύνη για ένα έβριμα ακτινολογικό και να εκδώσουν ένα report τα συστήματα τεχνητής νοημοσύνης ανεξάρτητα από τον ακτινολόγο. Επομένως, πάντα έγκυται στον έλεγχο του γιατρού και στην τελική του έγκριση αυτό. Πάντα ο γιατρός φοβάται ότι θα αντικατασταθεί από κάποια συστήματα, τα οποία προφανώς θα είναι πιο φθηνά από τον ίδιο. Πάντα υπάρχει ο φόβος ότι οι μελέτες μας μήπως δεν είναι αρκετές, μήπως δεν αποδεικνύουν σωστά πράγματα. Πάντα υπάρχει η επιφύλαξη με την τεχνητή νοημοσύνη, θα έχετε δει και τις σχετικές ταινίες επιστημονικής φαντασίας.
Πάντα υπάρχουν δυσκολίες να εγκριθεί όλο αυτό το μοντέλο από τις ρυθμιστικές αρχές και πάντα υπάρχει το κόστος. Όλα αυτά τα συστήματα, το Virtual Bronchoscopy, το Cone BMCT, τα συστήματα cloud, στις αξιονικές τομογραφίες, όλα αυτά έχουν επιπρόσθετο κόστος, το οποίο μετακυλείται σε συστήματα υγείας. Έδειξε και ο κύριος Ζίας, πράγματι αυτή την πολύ σημαντική μελέτη, την είχα βάλει και εγώ στην ομιλία μου. Θα ήθελα να πω ότι είναι χρόνια που εκπαιδεύουμε τους γιατρούς μας σε αυτά τα μοντέλα. Η ιδιαιτερότητα αυτού του μοντέλου είναι ότι πραγματικά όταν ο εκπαιδευόμενος μπαίνει μέσα στο σύστημα, η τεχνητή νοημοσύνη αναγνωρίζει αμέσως τα στόμια, όπως βλέπετε στη φωτογραφία κάτω, και του επισημαίνει που πρέπει να πάει. Και αν ακολουθήσει ένα δομημένο πρόγραμμα, όπως βλέπετε το Structured Progression Score, πραγματικά μπορεί να πετύχει πολύ χαμηλότερες τιμές, πολύ χαμηλότερες διάρκειες όσον αφορά την εκπαίδευσή του. Άρα, αν έχουμε αυτό το σύστημα τεχνητής νοημοσύνης που ανέφερε και ο Ζίας στην προηγούμενη ομιλία και κάνουμε εκπαίδευση στους ειδικευόμενους, στους εκπαιδευόμενους, μπορούμε να τους εκπαιδεύσουμε καλά και αξιόπιστα μέσα σε μικρότερα χρονικά διαστήματα. Εμείς είχαμε τη χαρά να συμμετάσχουμε ως ομάδα στην πρώτη πανεπιστημιακή πνευμονολογική κλινική με τον κύριο Στρατάκο, το EBUS Training Program Part 2, το οποίο περιλαμβάνει σύστημα τεχνητής νοημοσύνης, το Symbionix, το οποίο εκπαιδεύει στην αναγνώριση των λεμφαδενικών σταθμών με το EBUS και την σωστή παρακέντηση. Είναι ένα σύστημα που πραγματικά σε εντυπωσιάζει μόλις το πιάσεις και πραγματικά προσομοιάζει σε flight simulator, δηλαδή ένας άνθρωπος ο οποίος εκπαιδεύεται και ολοκληρώνει ένα τέτοιο διήμερο πρόγραμμα σε αυτό το simulator, έχει τη δυνατότητα μετά να πάει σε ένα ασθενή και με αξιώσεις να πει ότι έχω όλα τα βήματα που χρειάζονται για να κάνω μια σωστή αναγνώριση των λεμφαδένων και μια παρακέντηση. Άρα πραγματικά είναι ένα σύστημα το οποίο βοηθά καθημερινά συνδέλφους να εκπαιδευτούν στο EBUS και μια πολύ σημαντική εμπειρία για τους εκπαιδευτές. Έδειξε και ο κύριος Ζίας αυτές τις μελέτες που προσπαθεί η τεχνητή νοημοσύνη να αναγνωρίσει τον αυλό κατά τη διάρκεια της μπρονχοσκόπησης. Όλοι οι μπρονχοσκόποι και οι πιο έμπειροι θα ξέρουν ότι όταν βρισκόμαστε σε ένα πνευματικό υποτιμητικό και δεν έχουμε δει την πορεία και πώς έχουμε φτάσει εκεί, πόσο δύσκολο είναι να αναγνωρίσουμε ποιος είναι και πάντα τι κάνουμε, επιστρέφουμε σε κάποιο βασικό σημείο, στην κυριατρόπιδα και προσπαθούμε μέσω της διαδρομής που ακολουθούμε και τότε πια εμείς σαν μπρονχοσκόποι είμαστε σίγουροι ότι ναι, πράγματι βρισκόμαστε στο συγκεκριμένο σωστό τμήμα. Η τεχνητή νοημοσύνη δεν το χρειάζεται αυτό, γιατί εκπαιδεύεται βάσει φωτογραφιών. Είδατε αυτό, βάσει των φωτογραφιών και της ανάλυσης που κάνει η τεχνητή νοημοσύνη δεν χρειάζεται να δει το δρόμο που ακολουθούμε. Βάσει των φωτογραφιών μπορεί να αναγνωρίσει πολύ σωστά ποιος τμηματικός και υποτμηματικός είναι ο καθένας. Και αυτή είναι η μεγάλη διαφορά της τεχνητής νοημοσύνης από τον βροχοσκόπο. Δεν χρειάζεται τη διαδρομή. Βάσει των φωτογραφιών να γνωρίζει ποιο είναι το πιθανότατο στόμιο που κοιτάμε. Αυτό είναι ένα σύστημα που χρησιμοποιούν οι γαστρεντερολόγοι, το Y-Sense, έχει μελετηθεί στην Κίνα, έχει δημοσιευτεί, είναι και τυχαιοποιημένη μελέτη για αυτό. Το σύστημα είναι η οθόνη που βλέπετε από κάτω. Ο γαστρεντερολόγος προχωρά στην ενδοσκόπηση του περιττικού και το Y-Sense παρακολουθεί αν έχει αφήσει καθόλου τυφλά σημεία, δηλαδή αν επισκόψει σωστά όλο το βλεμμογόνο ή αν κάποια σημεία έμειναν χωρίς την προσοχή. Και ταυτόχρονα φωτογραφίζει σε συγκεκριμένα σημεία η τεχνητή νοημοσύνη όποιο σημείο θεωρεί ότι πρέπει να φωτογραφηθεί για να υπάρχει ένα πλήρες γαστρεντερολογικό report. Και βλέπετε στη δεξιά εικόνα ένα report το οποίο έχει φτιάξει το Y-Sense, το οποίο καλύπτει, όπως λέει, 26 σημεία και είναι μια πλήρης γαστρεντερολογική έκθεση. Και ταυτόχρονα, αν υπάρχει κάποιο σημείο που δεν έχει καλυφθεί, το επισημαίνει στον γαστρεντερολόγο. Ίσως και για μας, αντίστοιχα, όπως οι γαστρεντερολόγοι μελέτησαν ότι πραγματικά είχαν κενά στην επισκόπησή τους, έτσι και για μας ένα αντίστοιχο σύστημα ίσως θα μπορούσε να αναπτυχθεί. Έδειξε και ο κ. Ζίας κάποιες μελέτες για τον υπέρηχο. Πράγματι, αυτή η μελέτη για τον ενδοσκοπικό υπέρηχο για το linear ibus συνδύασε δεδομένα του linear ibus και όσον αφορά την υποδομή του λεμφαδένα και τα αγκία και ελαστογραφία. Και έφτιαξε ένα σκορ, βλέπετε
οι διαδικασίες της τεχνητής νοημοσύνης είναι πάρα πολύ σύνθετες και εκπαιδεύονται πάνω σε εικόνο αυτοί οι αλγόριθμοι, το Deep Neural Networks, και έδειξε ότι είναι πιο ικανοί αυτοί οι αλγόριθμοι να αναδείξουν ένα κακοήθη λεμφαδένα από έναν αρχάριο βροχοσκόπο ή έναν έμπειρο βροχοσκόπο. Δηλαδή, αν αυτός ο ο αλγόριθμος της τεχνητής νοημοσύνης ενσωματωθεί στο βροχοσκόπιό μας, θα μπορούσαμε ίσως να αποφύγουμε μελλοντικά και φυσικά από προϋποθέσεις μελετών και τις παρακολουθήσεις κάποιων λεμφαδένων που θεωρεί το σύστημα ότι είναι καλοήθης. Φάνηκε πάλι εδώ σε αυτή τη μελέτη ότι στο radial impulse, μετά από ανάλυση πολλών εικόνων, μπορεί η τεχνητή νοημοσύνη να ξεχωρίσει τις εικόνες των καλοήθων βλαβών από το radial impulse από τις κακοήθεις βλάβες με μεγάλη ακρίβεια. Πράγμα το οποίο δεν μπορούμε να το πούμε έτσι για τον βροχοσκόπο. Δηλαδή, όταν έχουμε μια εικόνα θετική στο radial impulse, φυσικά η πρώτη μας εκτίμηση να πάρουμε βιοψίες και δεν μπορούμε να αξιολογήσουμε αν είναι κάτι καλόήθες ή κακόήθες. Φαίνεται ότι βάσει της εκπαίδευσης η τεχνητή νοημοσύνη μπορεί να βοηθήσει και σε αυτό. Αυτή είναι μια μελέτη η οποία παρουσιάστηκε στο European Journal πριν μερικά χρόνια, η οποία έδειξε ότι για τη Rapid On-Site Evaluation, δηλαδή η ταχεία κυταρολογική αξιολόγηση που κάνουμε από το υλικό των λεμφαδένων στη βροχοσκοπική σουίτα, αν ενσωματώσουμε σε αυτή τη διαδικασία την τεχνητή νοημοσύνη, μπορεί να έχουμε πολύ καλύτερα αποτελέσματα όσον αφορά τις απαντήσεις που ζητάμε, δηλαδή την επάρκεια υλικού. Αν έχουμε αρκετά λεμφοκύτταρα ή αν έχουμε επαρκές υλικό καλόήθες, επαρκές υλικό κακόήθες ή αν το υλικό μας είναι ανεπαρκές. Έδειξε ότι αυτός ο αλγόριθμος τεχνητής νοημοσύνης με αυτό το image analysis που γίνεται μπορεί να ξεχωρίσει και να μας βοηθήσει επίσης. Και τέλος, άλλη μια διαφάνεια, την έβαλα αυτή πιο πολύ, αναφέρεται στη ρομποτική βροχοσκόπηση, γιατί πραγματικά στην Κίνα γίνεται μια επανάσταση όσον αφορά τη ρομποτική βροχοσκόπηση. Έχουν φανεί αυτές οι αδυναμίες του κοινού βροχοσκοπίου να φτάσει στις πολύ περιφερικές βλάβες και πραγματικά προσπαθούν να εκλαϊκεύσουν λίγο τη ρομποτική βροχοσκόπηση. Φαίνεται ότι έχουν γίνει πολύ σημαντικά βήματα. Ήδη ένα καινούριο σύστημα ρομποτικής βροχοσκόπησης, το Galaxy, δοκιμάζεται. Έχει αυτό το shape sensing, δηλαδή το ονομάζουμε TILT, και ίσως είναι πολύ φτηνότερο από την υπάρχουσα τεχνολογία της ION και μάλιστα σκέφτονται να ενσωματώσουν αυτή την τεχνολογία που έχει αυτούς τους αλγόριθμους τεχνητής νοημοσύνης που όχι μόνο έχει τη δυνατότητα να φτάσει στο σημείο, αλλά και όταν φτάνει σε πολύ δύσβατα σημεία, έχει τη δυνατότητα να σου πει ότι δεν μπορείς να πας προς τα δεξιά, γιατί εκεί θα τραυματίσεις τον βρόχο, πρέπει και σε οδηγεί μόνο του λίγο πιο κεντρικά ή προς τα αριστερά, έτσι ώστε να φτάσεις στο σημείο. Αυτό γίνεται με κάποιους κινητήρες ανάδρασης που έχει, δηλαδή μπαίνει στη διαδικασία όχι μόνο να σου πει τι πρέπει να κάνεις, αλλά να σε οδηγήσει και να οδηγήσει το μηχάνημα στη σωστή κίνηση. Αυτή είναι αλγόριθμοι που ίσως μελλοντικά έχουμε την ενσωμάτωσή τους στα ρομποτικά βροχοσκόπια του μέλλοντος. Δεν είναι πολύ μακριά, είναι εφημωσμένες μελέτες αυτές και νομίζω ότι σύντομα θα ενσωματωθούν στα ρομποτικά συστήματα. Και θα ήθελα να ολοκληρώσω δείχνοντάς σας δύο βίντεο από τη SpaceX, η οποία έχει ενσωματώσει την τεχνητή νοημοσύνη. Φυσικά είναι highly classified η τεχνολογία της και βλέπετε ότι ο θαλαμίσκος που έχουμε, Dragon X, για να πιάσει στο διεθνή διαστημικό σταθμό, στηρίζεται πλήρως σε αλγόριθμους τεχνητής νοημοσύνης. Δεν υπάρχει καμία απολύτως καθοδήγηση. Και μάλιστα, όταν ο πύραυλος που τους έχει βάλει σε τροχιά επιστρέφει για να επαναχρησιμοποιηθεί, για να προσγειωθεί πάλι χωρίς να καταστραφεί, ο μόνος τρόπος να υπολογιστεί ακριβώς η ποσότητα καυσίμου και πόσο ακριβώς πρέπει να είναι η κλίση του, είναι πάλι με αλγόριθμους τεχνητής νοημοσύνης. Άρα αυτές τις τεχνολογίες ίσως σύντομα τις δούμε και εμείς στην βροχοσκοπική μας αίθουσα. Σας ευχαριστώ πολύ για την προσοχή σας. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ, Φίλιππε, για αυτά τα στοιχεία τα οποία μας έδωσες και θα προχωρήσουμε. Αν έχουμε κάποια ερώτηση από το ακροατήριο ή εμείς μεταξύ μας να πούμε κάτι.
Δεν υπάρχει κάποια ερώτηση από το ακροατήριο. Είχα εγώ ένα σχόλιο για την ρομποτική βροχοσκόπηση για τον κύριο Ζία. Επειδή συζητήσαμε αρκετά για αυτό το θέμα στο προηγούμενο Ευρωπαϊκό Συνέδριο και είχαμε τη δυνατότητα να πιάσουμε και το ΆΙ, είναι πάρα πολύ εύχριστο. Είναι ένα πολύ εύχριστο σύστημα. Το πρόβλημα είναι, αφενός μεν το Monarch δεν θα έρθει ποτέ στην Ευρώπη, παραμένει στην Αμερική, γιατί πρέπει να γίνει reprocessing σε κάθε επέμβαση, δηλαδή πρέπει μετά από κάποια επέμβαση φεύγει το βροχοσκόπιο, γίνεται reprocessing σε κεντρική μονάδα και επιστρέφει για να γίνει, άρα έχουν πολλαπλά βροχοσκόπια τα οποία χρησιμοποιούνται και πάνε και έρχονται. Είναι δύσκολο να γίνει αυτό στην Ευρώπη. Το ION ήδη δοκιμάζεται σε 2 κέντρα στην Ευρώπη και πιστεύω ότι θα είναι η πρώτη τεχνολογία που θα πάρει η EMA approval. Αυτό που μπαίνει πολύ δυναμικά είναι το Galaxy, γιατί το κόστος του είναι πάρα πολύ μικρότερο και θα είναι πάρα πολύ πρακτικό και ενσωματώνει και αυτούς τους αλγόριθμους που δείξαμε στις δημοσιεύσεις. Άρα μπορεί να δούμε κινεζική τεχνολογία πρώτα, εκτός αν έχουμε άλλες εξελίξεις. Εγώ έχω να πω ότι, καταρχήν, χωρίς να έχουμε συνεννοηθεί, σου έβαλα πολύ ωραίες πάσες με τα άρθρα και ό,τι είπα, νομίζω ότι προχώρησε. Πληρώνονται απόλυτα, νομίζω. Πληρώνονται απόλυτα οι παρουσιάσεις. Και ήταν και πολύ ωραία η παρουσίασή σου. Πιστεύω ότι θα δούμε κάτι όπως έγινε με τα Tesla. Θα βγαίνανε, στην αρχή κάνανε 100.000 ευρώ το ένα και τέλος έχουμε τώρα κινέζικα από παντού και βγαίνουν ηλεκτρικά φθηνά των 20.000, των 15.000. Κάπως έτσι νομίζω θα κινηθεί στο μέλλον. Δηλαδή το ION σίγουρα μας βολεύει γιατί έχει ένα καθετήρα 3,5 χιλιοστά ολικού πάχους, το οποίο είναι και σταθερό, δηλαδή σε πηγαίνει στο σημείο που θέλεις, χωρίς να χάνεις την πορεία σου, σταθεροποιείται, βγάζεις μια ωραία βελόνη και το οποίο μπορεί να πάρεις με πολύ καλό τρόπο και με ασφαλή τρόπο το δείγμα σου από την περιφέρεια και αν αυτό κουμπώσει και ένα λογισμικό artificial intelligence που να σε καθοδηγεί με καλύτερο τρόπο, γιατί τώρα το κάνουμε μόνοι μας ουσιαστικά, δηλαδή πηγαίνουμε με βάση την αξονική ή κάποιο lang vision, αλλά όλα αυτά ακόμα είναι πρωτόλια, δηλαδή αν αυτό γίνει με πιο επιστημονικό τρόπο, με πιο μεγάλη database και σε καθοδηγεί στο τμήμα που θέλεις, νομίζω ότι θα είναι επανάσταση, γιατί θα λέμε ότι φτάνουμε στον νόσο σε ποσοστό 90, 95 ή 100%. Ενώ τώρα το ποσοστό μας είναι αρκετά χαμηλότερο, χάνουμε διαγνώσεις, κυρίως από αυτή την γωνίωση. Το μέλλον είναι να έχουμε φθηνά μιας χρήσεως ρομποτικά συστήματα, ένας βραχίωνας που θα αγοράζει, μια κεντρική μονάδα που θα αγοράζει και το υπόλοιπο θα είναι ένα φθηνό πραγματάκι το οποίο θα μπαίνει και θα το καθοδηγούμε σαν joystick. Πιστεύω ότι τα παιδιά μας θα το κάνουν για πλάκα από το σπίτι. Ίσως είναι πιο γρήγορο. Το ION χρησιμοποιείται 5 φορές. Μετά το πετάς. Το κάνεις στο reprocess, στο εργαστήριο, δεν χρειάζεται να πάει κεντρικά κάπου. 5 φορές και το πετάς. Άρα τα κόστη ακόμα της ρομποτικής είναι τεράστια. Οι Κινέζοι δουλεύουν στο one use, φτηνό use. Και εκεί θα δούμε πραγματικά στο Galaxy στους πρώτα τα δεδομένα. Το πρόβλημα εδώ δεν είναι το να το κάνεις, είναι το πού φτάνεις όταν το κάνεις. Δεν φαίνεται ακόμα ότι και το σημείο βρόχου παίζει ρόλο, ακόμα και σε προηγμένα συστήματα, και εκτός αυτού φαίνεται ότι η τεχνητή νοημοσύνη παίζει ρόλο μεν στον τρόπο που το κάνεις, στο σχεδιασμό που θα το κάνεις, αλλά βλέπουμε ότι χρειαζόμαστε την επιβεβαίωση από την απεικόνιση. Το θέμα είναι ότι δεν είναι καθόλου σίγουρο ότι αν δεν υπήρχε η απεικόνιση, ότι θα κάνεις δουλειά. Συμφωνώ σε αυτό που λες, Μιχάλη. Συμφωνώ σε αυτό που λες. Παίζει πολύ μεγάλο ρόλο η απεικόνιση και οι αλγόριθμοι μας οδηγούν στην απεικόνιση. Εγώ δεν είμαι τόσο αισιόδοξος ο Νίκος ο Ζίας ότι σύντομα θα έχουμε αυτά τα πράγματα στη διάθεσή μας. Ίσως το είναι να είναι πιο κοντά. Παρ' όλα αυτά, όσο έχουμε προς το παρόν επιλογές με το Radial, με την ακτινοσκόπηση, το CRM και το Combin που τώρα έφτασε στην Ελλάδα και ευτυχώς έχουμε ακόμα και κάποιους ακτινολόγους έμπειρους πλέον που μπορούν να κάνουν την παρακέντηση με τη βιοψία. Οι ανάγκες μας είναι προς το παρόν ακόμα μικρές και η έλλειψή τους δεν φαίνεται στην καθημερινή μας κλινική πρακτική. Παρ' όλα αυτά, η επιστήμη τρέχει, η τεχνική νοημοσύνη είναι στα πόδια μας και η αλήθεια είναι ότι είμαστε πολύ περίεργοι να δούμε πού θα φτάσει όλο αυτό το πράγμα. Με την παρούσα, ο κύριος Πανάκου, μία τελευταία ερώτηση, μία διπλή. Πανάγου λέγομαι, είμαι από τη Λαμία, από το Ιατρικό Κέντρο Λαμίας. Στον κύριο Εμμανουήλ, είπατε στο ρομποτική βροχοσκόπηση θα ενσωματωθεί και ελαστογραφία, είναι πολύ σημαντικό. Και δεύτερον, αν έχει μπει μέσα και speckle tracking.
Στον υπέροχο πλέον, ήδη χρησιμοποιείται πλέον και στον πνευματολογικό υπέροχο το speckle tracking. Πολύ σημαντικό. Η μία ερώτηση. Και η δεύτερη ερώτηση είναι: είδα εκεί που αναφέρατε τα στατιστικά ότι έχει μεν υψηλή ευαισθησία, αλλά η ειδικότητά του είναι στο 50% της τεχνητής νοημοσύνης. Αυτό είναι θέμα. Αυτή τη στιγμή τα μοντέλα έχουν υψηλή ευαισθησία και χαμηλή ειδικότητα. Γιατί η εκπαίδευση είναι, είδατε τα μοντέλα τα κτηνολογικά. Αυτά είναι μοντέλα τα οποία ανιχνεύουν, άρα τα θέλουμε να έχουν υψηλή ευαισθησία. Η χαμηλή ειδικότητα είναι επειδή πραγματικά δεν μπορεί να κρίνει ακόμα αν είναι κάτι καλότητας ή κακότητας ή τέλος πάντων να υπάρχει κάποια ιδιαίτερη ποιοτική αξιολόγηση. Αυτά είναι μοντέλα ανίχνευσης, είναι υψηλή ευαισθησία. Όσον αφορά την ευαισθητογραφία, τη χρησιμοποιούμε χρόνια. Είναι ενσωματωμένοι στους ενδοσκοπικούς υπερήχους. Δεν της πολύ δίνουμε σημασία εμείς, ακόμη και στην άδεια που την έχουν. Αν όμως σου δίνει ένα σκορ, έχεις μια τεχνητή νοημοσύνη και σου λέει είναι τόσο και πάρε βιοψία, κι ας είναι 3 χιλιοστά, το αξιολογείς μετά. Γιατί δεν είναι εύκολο. Η ελαστογραφία δίνει χρώματα κυρίως, τα οποία δείχνουν τη σκληρότητα του λεμφαδένα και πολλές φορές έτσι, ακόμα και στην άδεια, εγώ δεν την χρησιμοποιήσει, αλλά στην άδεια που την έχουν, είτε την αγαπούν είτε δεν την αγαπούν. Υπάρχουν ανάμεικτα τα συναισθήματα. Αλλά αν έχεις ένα σκορ, το οποίο σου λέει είναι τόσο και δεν με νοιάζει, είναι 4 χιλιοστά, εσύ θα το αγνοήσεις, αλλά το σκορ σου είναι τόσο, πρέπει να πάρεις βιοψία. Θα κόψει το λαιμό σου, θα πάρει βιοψία, γιατί υπάρχει περίπτωση να είναι θετικό. Clinical judgment, τεχνητή νοημοσύνη και γιατρός. Δηλαδή και τα δύο μαζί δεν νομίζω ότι θα αφαιθούμε ποτέ στην ιατρική. Και εγώ δεν είμαι υπέροχος της ελαστογραφίας, δεν νομίζω ότι έδωσε ιδιαίτερες λύσεις, τουλάχιστον να μας ικανοποιήσει πιο εξειδικευμένα. Παρ' όλα αυτά, πιστεύω στην τεχνητή νοημοσύνη με την χρήση της ελαστογραφίας, ίσως να μας βοηθήσει περισσότερο να αυξήσουμε και την ειδικότητά μας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τη συμμετοχή σας και τον Μιχάλη Τοδωρή και εσάς τους δύο προσωπικά και εύχομαι να τα πούμε την επόμενη φορά από κοντά. Ευχαριστώ πολύ. Γεια σας. Να είστε καλά. Χαιρετώ. Καλή σας μέρα.